Στη σημερινή παρουσίαση θα μιλήσω για την αδρεναλίνη και τον κρίσιμο ρόλο της στην αυτοάμυνα. Πρόκειται για παρεξηγημένο θέμα όπου έχουν ακουστεί και υποθεί πολλές ανακρίβειες από διάφορους υποτίθεται γκουρού της αυτοάμυνας. Όπως πάντα, η κοινότητα του Competitive Group θα εξηγήσει λεπτομερώς το θέμα και θα τεκμηριώσει όσα υποστηρίζει. Είναι γνωστό ότι όταν αντιμετωπίζουμε μία απειλή, το σώμα μας αντιδρά αμέσως για να απελευθερώσει αδρεναλίνη, ξεκινώντας την απόκριση μάχης ή φυγής. Υπάρχουν και άλλα στάδια τα οποία έχω εξηγήσει στο παρελθόν, είτε σε παρουσίαση σαν αυτήν, είτε σε άρθρο. Όποιος επιθυμεί να ψάξει για να μάθει περισσότερα, ας κάνει τον κόπο. Εδώ όμως θα ερευνήσω δύο βασικά ερωτήματα. Πώς επηρεάζει αυτό το κύμα αδρεναλίνης την ικανότητά μας να προστατεύουμε τον εαυτό μας και τι μπορούμε να κάνουμε για να αξιοποιήσουμε αυτή τη δύναμη αποτελεσματικά σε επικίνδυνες καταστάσεις. Θα εξερευνήσουμε την επιστήμη πίσω από την αδρεναλίνη, πώς ακονίζει τις αισθήσεις μας, ενισχύει τη δύναμή μας και μας προετοιμάζει για άμεση δράση. Θα συζητήσω επίσης πρακτικές που λειτουργούν με την φυσική απόκριση αδρεναλίνης του σώματός μας για να βελτιώσουμε τις δυνατότητές μας να παραμείνουμε ασφαλείς σε απειλητικές καταστάσεις. Επιπλέον, θα εξετάσουμε τον ψυχολογικό αντίκτυπο της αδρεναλίνης στα σενάρια υψηλού στρες, συμπεριλαμβανομένου του τρόπου διαχείρισης του φόβου και της λήψης αποφάσεων σε κλάσματα δευτερολέπτου. Θα δώσω κάποιες συμβουλές για να εκπαιδεύσετε το μυαλό και το σώμα σας ώστε να αντιδρούν ήρεμα και αποφασιστικά, μετατρέποντας την έκρηξη αδρεναλίνης σε μια στιγμή ανάγκης σε στρατηγικό πλεονέκτημα. Αν θέλετε, καθίστε λίγο μαζί μου καθώς ξεκλειδώνουμε τα μυστικά της χρήσης της αδρεναλίνης προς όφελός μας στην αυτοάμυνα, μετατρέποντας τον φόβο σε δύναμη και την ευαλωτότητα σε επικράτηση. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω δεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αν χρειαστεί αυτοάμυνας σε άνδρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν αλλά και να είναι ασφαλείς. Μέσα σε λίγες στιγμές κινδύνου, το ανθρώπινο σώμα υφίσταται μια σημαντική μεταμόρφωση που προωθείται από την έκρηση αδρεναλίνης. Αυτή η ορμόνη είναι ζωτικής σημασίας για την προετοιμασία του σώματος, είτε για αντιπαράθεση είτε για διαφυγή. Η αδρεναλίνη υποκινεί μία σειρά φυσιολογικών τροποποιήσεων. Κινητοποιεί τα αποθέματα γλυκόζης, εντείνει την καρδιακή δραστηριότητα, αυξάνει τη ροή του αίματος στους βασικούς μύες και εξευγενίζει τις αισθητηριακές αντιλήψεις. Αυτές οι αλλαγές επιτρέπουν στους ανθρώπους να ανταποκρίνονται με αμεσότητα και αποτελεσματικότητα σε επικείμενες απειλές. Ταυτόχρονα, η αδρεναλίνη προκαλεί ένα ψυχολογικό τσουνάμι κλιμακώνοντας συναισθήματα όπως ο φόβος και το άγχος, ενώ ακονίζει την εστίαση στον άμεσο κίνδυνο, προκαλώντας συχνά ακουστικό αποκλεισμό και όραση σύραγγας.
Αυτή η περίπλοκη αλληλεπίδραση μεταξύ φυσιολογικών και ψυχολογικών αποκρίσεων που διέπεται από την αδρεναλίνη επηρεάζει την ικανότητά μας να ανταποκρινόμαστε σε δύσκολα σενάρια, μπερδεύοντας τις ενστικτώδεις αντιδράσεις με την γνωστική ευελιξία. Η κατανόηση αυτών των αντιδράσεων είναι επίσης ζωτικής σημασίας, ιδιαίτερα για άτομα σε περιβάλλοντα με υψηλό στρες, καθώς παρέχει πληροφορίες για την ευεργετική μόχλευση των επιδράσεων της αδρεναλίνης, περιορίζοντας τις πιθανές δυσμενείς επιπτώσεις της. Στους τομείς της αυτοάμυνας και της επιβίωσης, το άγχος είναι αναπόφευκτο στοιχείο. Η φυσιολογική και ψυχολογική αντίδραση στο άγχος προετοιμάζει τον άνθρωπο να αντιμετωπίσει ή να αποφύγει τον κίνδυνο. Στο πλαίσιο της αυτοάμυνας, η κατανόηση της ουσίας του άγχους είναι θεμελιώδης, γιατί επηρεάζει την λήψη απόφασης, τις φυσικές δυνατότητες και την συναισθηματική ανθεκτικότητα. Η πρακτική εκπαίδευση αυτοάμυνας συνεπάγεται ιδανικά την προσομοίωση σεναρίων που προκαλούν άγχος για την προετοιμασία για πραγματικές αντιπαραθέσεις, συνήθως μέσω σεναρίων παιχνιδιού ρόλων και προσομοίωσης. Η συχνή χρήση αυτής της πρακτικής προσφέρει το μέγιστο προς την θετική έκβαση λόγω εξοικείωσης με τη βία και τον συναισθηματικό της αντίκτυπο. Αυτός είναι και ο λόγος που η κοινότητά μας εκπαιδεύει μόνο με αυτόν τον τρόπο. Η κατανόηση της δυναμικής του στρες δίνει την δυνατότητα στους ανθρώπους να πλοηγούνται σε καταστάσεις υψηλής πίεσης πιο επιδέξια, ενισχύοντας τις προοπτικές επιβίωσης και ελαχιστοποιώντας την πιθανή βλάβη. Κεντρική θέση για την απόκριση στο στρες, η αδρεναλίνη δρά ως το εγγενές σύστημα συναγερμού του σώματος, ενεργοποιώντας τον μηχανισμό μάχης ή φυγής σε στιγμές κινδύνου. Ενορχιστρώνει τις φυσιολογικές αλλαγές από την κλιμάκωση του καρδιακού ρυθμού έως την ενίσχυση της εγρήγορσης και της μυϊκής απόδοσης. Ψυχολογικά προωθεί αυξημένη επίγνωση, οξύνει την εστίαση και εντείνει τα συναισθήματα όπως ο φόβος και η διέγερση. Η κατανόηση της λειτουργίας της αδρεναλίνης σε κρίσιμες στιγμές είναι επιτακτική για την κατανόηση της αντίδρασης του σώματος στο στρες και των επιπτώσεων της στην απόδοση και στην λήψη αποφάσεων. Σε πλαίσια αυτοάμυνας, η έγκαιρη αύξηση της αδρεναλίνης μπορεί να είναι σωτήρια, δίνοντας στους ανθρώπους το απαραίτητο σθένος και διάβγεια για την αντιμετώπιση των απειλών. Η απόκριση μάχης ή φυγής, μια πρωτόγονη στρατηγική επιβίωσης, ενεργοποιείται μόλις εντοπιστεί μια απειλή. Ό,τι και αν ισχυρίζεται ο κάθε κουραδόμαγκας ότι δεν επηρεάζεται από τον φόβο, η αντίδραση του σώματος είναι ακούσια. Η νόσος Urbach-Witte είναι μια τόσο σπάνια γενετική πάθηση που έχουν εντοπιστεί λιγότερες από 400 περιπτώσεις στην ανθρώπινη ιατρική ιστορία. Μιλάμε για ανάμεσα δισεκατομμύρια ανθρώπους. Ο φόβος είναι εγγενής σε κάθε ζωντανό οργανισμό. Αυτή η απόκριση κινητοποιεί το σώμα για άμεση δράση, για να αντιμετωπίσει ή να ξεφύγει από τον κίνδυνο.
Τα επινεφρίδια παίζουν κρίσιμο ρόλο εδώ, απελευθερώνοντας αδρεναλίνη και επιτυγχάνοντας μια σειρά φυσιολογικών προσαρμογών για επιβίωση. Η απελευθέρωση αδρεναλίνης πυροδοτεί έναν ορμονικό κατακλυσμό, συμπεριλαμβανομένης της κορτιζόλης και της νοροεπινεφρίνης, που προετοιμάζουν συλλογικά το σώμα για αυξημένη δράση. Αυτές οι ορμόνες αυξάνουν την καρδιακή παροχή, την αρτηριακή πίεση και τα επίπεδα γλυκόζης, βελτιστοποιώντας την ετοιμότητα του σώματος για γρήγορες και ισχυρές αντιδράσεις στις απειλές. Η αδρεναλίνη επηρεάζει σημαντικά το καρδιαγγειακό σύστημα, ενισχύοντας την καρδιακή απόδοση και ανακατευθύνοντας την ροή του αίματος σε κρίσιμες περιοχές όπως οι μεγάλες μυϊκές ομάδες. Αυτός είναι και ο λόγος που αφού περάσει ο κίνδυνος νιώθουμε εξάντληση. Αυτές οι καρδιαγγειακές προσαρμογές υποστηρίζουν την ετοιμότητα του οργανισμού να αντιμετωπίσει επικείμενους κινδύνους, αλλά μόνο για λίγο. Οι αντιληπτές αλλοιώσεις που προκαλούνται από την αδρεναλίνη ποικίλουν σημαντικά μεταξύ των ανθρώπων, ιδιαίτερα των μη εκπαιδευμένων, αλλά συχνά οδηγούν σε αυξημένη επαγρύπνηση και αισθητηριακή ευκρίνεια. Αυτή η αυξημένη αισθητηριακή επίγνωση είναι εξελικτικά πλεονεκτική, ενισχύοντας τις πιθανότητες επιβίωσης σε επικίνδυνες συνθήκες. Ωστόσο, αυτές οι επιδράσεις, συμπεριλαμβανομένης της οπτικής στένωσης και της χρονικής παραμόρφωσης, δεν είναι γενικά συνεπείς, επηρεαζόμενες από την ατομική φυσιολογία, τη φύση του στρεσογόνου παράγοντα και την κατάλληλη εκπαίδευση. Η αδρεναλίνη μπορεί είτε να περιορίσει το οπτικό πεδίο, εστιάζοντας στην απειλή, είτε να ενισχύσει την οπτική διάβγεια, βοηθώντας στην ταχεία αξιολόγηση καταστάσεων και απειλών. Το δεύτερο χαρακτηριστικό εμφανίζεται κυρίως μεταξύ άριστα εκπαιδευμένων ανθρώπων σε ρεαλιστικές συνθήκες αυτοάμυνας, όχι άθλησης. Αυτή η βελτιωμένη όραση και εγρήγορση είναι ζωτικής σημασίας για την αποτελεσματική λήψη αποφάσεων σε σενάρια υψηλού διακυβεύματος. Ομοίως, η αδρεναλίνη μπορεί να ενισχύσει την ακουστική αντίληψη, βοηθώντας στην ανίχνευση απειλών ή σημάτων κινδύνου, ιδίως σε εκπαιδευμένα άτομα. Όμως, αυτό μπορεί να οδηγήσει σε αισθητηριακή υπερφόρτωση, σε θορυβώδη περιβάλλοντα και ως εκ τούτου σε ακουστικό αποκλεισμό για μη εκπαιδευμένα άτομα. Η ικανότητα να διακρίνεις λεπτούς ήχους μπορεί να είναι κρίσιμη, υποστηρίζοντας στρατηγικές αποφυγής ή αντιπαράθεσης. Οι περίπλοκοι μηχανισμοί απελευθέρωσης αδρεναλίνης και οι επακόλουθες φυσιολογικές και ψυχολογικές επιδράσεις της υπογραμμίζουν τον κεντρικό ρόλο της ορμόνης στο στρες και τα σενάρια επιβίωσης. Η κατανόηση αυτής της δυναμικής βοηθά στην ανταπόκριση του σώματος στον κίνδυνο, αλλά βοηθά επίσης στην προετοιμασία των ανθρώπων να διαχειριστούν και να χρησιμοποιούν
αποτελεσματικά αυτές τις αντιδράσεις σε στιγμές κρίσιμης ανάγκης. Η αλληλεπίδραση μεταξύ της αδρεναλίνης και της αισθητηριακής αντίληψης αποκαλύπτει μια πολύπλοκη δυναμική όπου παραδόξως η ενίσχυση της επίγνωσης μπορεί να οδηγήσει σε αισθητηριακή υπερφόρτωση. Αυτή η υπερφόρτωση συμβαίνει καθώς ο εγκέφαλος κατακλείζεται από υπερβολικά αισθητηριακά δεδομένα κατά τη διάρκεια καταστάσεων υψηλού στρες. Δυνητικά, κατακλείζοντας τη γνωστική ικανότητα επεξεργασίας και οδηγώντας σε σύγχυση και αναποφασιστικότητα. Αυτό το παράδοξο υπογραμμίζει την περίπλοκη φύση της ανταπόκρισης του οργανισμού στην αδρεναλίνη, υπογραμμίζοντας την αναγκαιότητα πρακτικής εκπαίδευσης, ψυχικής προετοιμασίας και απευαισθητοποίησης για την πλοήγηση σε αυτό το αισθητήριο τοπίο, βελτιστοποιώντας έτσι την ικανότητα λήψης αποφάσεων σε κλάσματα δευτερολέπτου και κατάλληλης ανταπόκρισης σε επικείμενες απειλές. Ελάχιστοι είναι οι άνθρωποι συγκριτικά με τον πληθυσμό που από την φύση τους αντιδρούν με διάβγεια, πράττοντας ταυτόχρονα κατάλληλα σε συνθήκες βίας. Οι υπόλοιποι πρέπει να δεχτούν την κατάλληλη εκπαίδευση. Αυτή η εκπαίδευση πρέπει να πραγματοποιείται σε συνθήκες που μιμούνται όσο πιο πιστά αυτές των πραγματικών επιθέσεων του δρόμου, με όλες τις παραμέτρους των, έχοντας λάβει πρώτα την θεωρητική γνώση που προσφέρουμε. Μετά έρχεται η πρακτική. Επίγνωση, αξιολόγηση κινδύνου, τοποθέτηση, αποκλιμάκωση, διαπραγμάτευση και τον χειρισμό βομολογίας, έκπληξης, δόλου, επαφής, αγριότητας, 2 και παραπάνω επιτιθέμενων, όπλα κλπ. Μέχρι και πρώτες βοήθειες. Εμείς στο Competence Group αναλαμβάνουμε τέτοια εκπαίδευση για κάθε μέλος της κοινότητάς μας, αν μείνει μαζί μας για όλο το πρόγραμμα.